Για το σούτ το κάνει με το δεξί, η μπάλα περνάει αρκετά μέτρα δίπλα από την εστία του Γκόλτς, ο οποίος παρόλα αυτά έκανε την προσπάθεια. Πέρασε η μπάλα από τον Μαραγκουδάκη, δεν κατάφερε να έρθει σε επαφή μαζί της, διαμαρτύρεται ότι δέχτηκε σπρώξιμο. Ξανά η εκτέλεση, Μαραγκουδάκης πέφτοντας, ο Κονέ ίσως τον έβγαλε εκτός θέσης. 20 λεπτό, η κεφαλιά παρολίγο αυτό γκολ, έχω την αίσθηση ότι ήταν ο Κονέ ο παίκτης που έβαλε το κεφάλι. Ο Καϊρίνος με υπερένταση θα στείλει την μπάλα σε κόρνερ, το πρώτο που κερδίζει η ελαφρά ταξιαρχία. Νάνο χαμηλά στο πρώτο δοκάρι, δεν απομακρύνεται η μπάλα, τώρα θα φύγει όπως στα πλάγια. Χριστοφή για τον Πάντο, για τον Σταύρο με συγχωρείτε, που έκανε το κοντρόλ και δεν βγάλε μια υπέροχη παλιά στην άλλη πλευρά για τον Βατή. 3 εναντίον 3 τώρα, ο Βατής θα στρώσει για τον Αντάμοβιτς στο σούτ, η μπάλα πάνω από την εστία του Γκόλτς, ο οποίος έβαλε και το χέρι και έστειλε την μπάλα σε κόρνερ. Η μπάλα έφτασε στον Βατή, αυτός συνέκλεινε. Την κατάλληλη στιγμή έσωσε στον Αντάμοβιτς το τελείωμα με τη μία, η μπάλα σε κόρνερ από την σπουδαία επέμβαση του Γκότφριντ Γκόλτς. Από τον Θαλή Θεοδωρίδη είναι ότι ο Άρης έχει μονόπαντη επιθετική ανάπτυξη, μονίμως από τα αριστερά, είτε αγωνιζόταν εκεί ο Μαραγκουδάκης είτε τώρα ο Κύπρου. Εδώ η παλιά για τον Πάντο, ο οποίος έκανε την κεφαλιά, η μπάλα έφυγε out και δέχτηκε αυτή την πάσα για να δούμε, δεν υπάρχει offside. Αμαρκάριστος, καρφωτή κεφαλιά. 38 λεπτό με πάσα μες στην περιοχή, έγινε τώρα το σούτ, η κόντρα και η μπάλα θα πάει στα δίχτυα. Αυτό είναι το πρώτο γκολ της Καρμιώτισσας στην πρώτη κατηγορία. Πανηγυρίζει ο Ηλίας Βατής, ο οποίος έκανε το σούτ. Ξανά η φάση με την πάσα από τον Σταύρου. Άφησε ο Αντάμοβιτς το σούτ που έγινε από τον Βατή. Η μπάλα, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να έχει βρει στο Μαραγκουδάκι. Να δούμε κατά πόσο αυτή η εσωτερική αλλαγή θα αποδώσει τους επιθυμητούς καρπούς. Εδώ τώρα ο Νάνο, πολύ ωραία η πάσα του για τον Κύπρο, ο οποίος έχει την επιτάχυνση, θα μπει στην περιοχή, το σούτ με το αριστερό. Αποκρούει ο Καϊρίνος, νέο γύρισμα. Ο Νάνο μέσα στην περιοχή. Εδώ ξανά η φάση από την πάσα του Νάνο. Ο Κύπρο θα τελειώσει τη φάση με το αριστερό. Αποκρούει ο Καϊρίνος, νέα προσπάθεια. Νάνο με το αριστερό, έγινε η κεφαλιά, απέκρουσε ο Καϊρίνος από τον Νάνο και η καρφωτή κεφαλιά την οποία εξουδετερώσε ο Καϊρίνος. Βίλερ πέρασε ωραία ανάμεσα από δύο, βρήκε τον Πόλιανεκ, ο οποίος περνάει από έναν αντίπαλο, θέλει να βρει τον Πάντο, έχει χώρο για το σούτ, το επιχειρεί, αλλά Βατής με επιλογές στον Πάντο και τον Πόλιανεκ. Ο Σλοβαίνος στα όρια της περιοχής θα κάνει το σούτ με φάλτσο, αλλά είναι άστοχο. Έγινε το λάθος, ασυνεννοησία, έκλεψε ο Βατής. Πολύ ωραίο το 1-2 με τον Παπαδόπουλο, ο Βατής σε θέση offside. Και ξανά η φάση. Από αυτή την κάμερα φαίνεται να είναι στην ίδια ευθεία ο Βατής. Θα γυρίσει τώρα για τον Μανογιάν, η σέντρα του για τον Πόλιανεκ στο δεύτερο δοκάρι. Κατέβασε ο Σλοβαίνος μες στην περιοχή. Αντάμοβιτς. Φαλτσαριστό σούτ, έπεσε σε κόρνερ, απέκρουσε ο Γκόλτς. Στο 74ο λεπτό. Να που σταδιακά αρχίζει πάλι να κάνει πιο έντονη την επιθετική της δραστηριότητα η ομάδα του Λιάσου Λουκά. Εδώ το σούτ του Αντάμοβιτς και η σπουδαία επέμβαση από τον Γκόλτς. Πολύ δύσκολη στο φαλτσαριστό σούτ που έκανε ο Αντάμοβιτς. Έχει χαθεί το στοιχείο του εφηνδιασμού σε πρώτο χρόνο για την Καρμιώτισσα. Αντάμοβιτς από απόσταση κάνει το σούτ, η μπάλα θα περάσει δίπλα από την εστία του Γκόλτς στο 86ο λεπτό. Κύπρου απέναντι στο Βίλερ. Θα κάνει την σέντρα. Η κεφαλιά το 1-1 από το Μαραγκουδάκι. Ο παλιός είναι αλλιώς και αυτό αποδεικνύεται στη συγκεκριμένη φάση. Ο Μάρκος Μαραγκουδάκης έρχεται με τα καρφωτή κεφαλιά να στείλει την μπάλα στα δίχτυα, να κάνει το 1-1. Ξανά η φάση από το πλάγιο. Ο Κύπρου θα κάνει ωραία κίνηση, θα αποφύγει τον Βίλερ, θα βγάλει τη σέντρα και θα έρθει με καρφωτή κεφαλιά, νικώντας τον αέρα τον Βατή να καρφώσει την μπάλα στα δίχτυα. Χαράλαμπε είναι ότι ο Άρης κατάφερε να ισοφαρίσει σε ένα διάστημα που η Καρμιώτισσα είναι αυτή που δημιουργούσε και έφτιαχνε ευκαιρίες. Εδώ ο Χριστοφής ένα σούτ και νέα επέμβαση σπουδαία από τον Γκόλτς. Μανογιάν. Περνάει μπάλα, πέρασε και από τον Κονέ που πήγε να πεταχτεί στο δεύτερο δοκάρι.